Φίλες και φίλοι της ιστορίας, καλησπέρα. Σήμερα, με την αφορμή ότι οι ιστορικοί μας λένε ότι έχουμε την επέτειο 12 του Σεπτεμβρίου του 490 π.Χ. για το κοσμοϊστορικό γεγονός ορόσημο, δηλαδή τη μάχη του Μαραθώνος, θα μιλήσουμε σήμερα. Ας πούμε όμως λίγα πράγματα που έγιναν πριν τη μάχη του Μαραθώνος. Η Ιωνική Επανάσταση και η πρώτη εισβολή των Περσών στον ελλαδικό χώρο είναι ορόσημα. Η πρώτη εισβολή δεν είναι η μάχη του Μαραθώνος, όπως ξέρουμε στα ιστορικά βιβλία, αλλά η μάχη του Μαραθώνος είναι η δεύτερη εισβολή των Περσών στον ελλαδικό χώρο. Η πρώτη έγινε από το Μαρδόνιο το 492 π.Χ., όπου απέτυχε. Ας πάμε στο θέμα του Μαραθώνα. Στην πεδιάδα αυτή, που είναι πάρα πολύ γνωστή, εδώ ο Ηρόδοτος το λέει ξεκάθαρα στα βιβλία του, στα έργα του, ότι έργων μέγιστον των Ελλήνων γενόμενων. Μετάφραση, το μέγιστο κατόρθωμα των Ελλήνων είναι ο Μαραθώνας. Δεν ήταν απλώς μια μάχη, ήταν μια στιγμή που κρίθηκε αν η Ελλάδα γινόταν επαρχία της Περσίας ή αν θα χαράξει το δικό της δρόμο με ελευθερία και δημοκρατία. Πάμε στο θέμα της δημοκρατίας. Η δημοκρατία 390 είχε μόλις γίνει, δηλαδή είχε 18 χρόνια ζωής. Πιο πριν ήταν φυσικά η τυραννία. Η Περσική Αυτοκρατορία, το βασίλειο του Δαρίου, αποτελούταν και απλώνονταν σε 3 υπήρους. Ένα κράτος όπου οι λαοί ήταν υποταγμένοι, φορολογούμενοι και φυσικά στρατολογημένοι. Και όμως στα δυτικά της άκρης αυτής της αυτοκρατορίας, μικρές πόλεις όπως η Αθήνα, η Ερέτρια τόλμησαν να υποστηρίξουν, όπως είπαμε, την Ιωνική Επανάσταση. Αυτό φυσικά για τους Πέρσες ήταν ύβρις. Κατά την Ιωνική Επανάσταση κατεστράφηκε ένας ιερός ναός των Περσών. Ο Δαρείος, για να μην ξεχάσει την εκδίκηση αυτή που έπρεπε να κάνει στους Έλληνες, όρισε έναν υπηρέτη, σύμφωνα με τον Ηρόδοτο φυσικά όλα αυτά, να του θυμίζει κάθε μέρα για 3 φορές με την εξής φράση: «Δέσποτα μέμνησο των Αθηναίων». 3 φορές το έλεγε αυτό. Η μετάφραση: «Άρχοντα θυμίσου στους Αθηναίους». 390 ξεκινάει η εκστρατεία. Η Ερέτρια καταστρέφεται. Οι κάτοικοι της εχμαλωτίζονται και σειρά έχει η Αθήνα. Εδώ πάμε σε ένα ορόσημο που θα δείξει αν θα νικήσουν οι Αθηναίοι ή όχι. Πρώτον, η απόφαση που έπρεπε να πάρουν. Η Αθήνα βρίσκεται μπροστά σε ένα θανάσιμο δίλημμα. Να κλειστούν πίσω από το τείχη, να περιμένουν βοήθεια, να παραδοθούν. Στην εκκλησία του Δήμου παρευρίσκεται πολύ σημαντικός κόσμος. Ο Καλήμαχος, ο πολέμαρχος των Αθηναίων, δηλαδή ο αρχηγός των Αθηναίων, των εκστρατευτικών σωμάτων. Ο Αριστίδης ο Δίκαιος, που μετέπειτα πήρε το παρατσούκλι του. Και φυσικά ο στρατηγός ο Μιλτιάδης, όπου είχε την προϋπηρεσία να δουλέψει σε εισαγωγικά, να υπηρετήσει στον Περσικό στρατό, φυσικά σαν τύραννος που ήταν. Ο Πλούταρχος μας παραδίδει τα λόγια του Μιλτιάδη, όπου υπόθηκαν στην εκκλησία του Δήμου για την απόφαση αυτή που προείπαμε. «Μήτε φύγειν», λέει ο Μιλτιάδης, «μήτε φυλακήν ημάς ωφελήσει, αλλά ημίν επιθέμενουν σώσε εν πόλην». Μετάφραση: «Ούτε η φυγή ούτε η αναμονή θα μας ωφελήσει, μόνο η επίθεση θα σώσει την πόλη». Αυτό μας λέει ότι είπε ο Μιλτιάδης. Η Αθήνα ήξερε ότι εάν συμπεριλάβει και τη Σπάρτη στις στρατιωτικές δυνάμεις της, που ήταν φυσικά το πεζικό της εποχής, τότε θα δώσει τεράστια δύναμη και στην ηθική και στο δύναμη σαν αριθμό. Ζητάει λοιπόν βοήθεια από τους Σπαρτιάτες. Στέλνουν το Δρομέα Φιβιππίδη ή, όπως είπε ο Ηρόδοτος, Φιλιππίδης. Τρέχει
τα 250 χιλιόμετρα που είναι μεταξύ Αθήνας και Σπάρτης μέσα σε 2 ημέρες, νύχτα και μέρα, δεν σταμάτησε. Όταν παραδίδει το μήνυμα, είναι στην ατυχή φάση όπου οι Σπαρτιάτες είναι σε μια θρησκευτική λατρεία εκείνη την εποχή, σε μια λειτουργία θα την λέγαμε τώρα. Υπενθυμίζω ότι οι Σπαρτιάτες, σύμφωνα με τον μεγάλο ιστορικό Σαράντο Καργάκο, οι Σπαρτιάτες δεν ήταν απλά θρησκοληπτοί, ήταν θρησκομανείς. Δεν κάνανε τίποτα στις εξτρατευτικές τους πορείες χωρίς να συμβουλευτούν τους χρησμούς, τους θεούς και να σεβαστούν τα θεία. Οι Σπαρτιάτες, όταν παίρνουν το μήνυμα του Φιλιππίδη ή Φιβιππίδη, απαντούν με το «Ου δυνάμεθα στρατεύεσθε πριν τη σελήνη πλήρη γενέστε». Δεν μπορούμε να εκστρατεύσουμε πριν γεμίσει η σελήνη, πριν γίνει πανσέρινος. Όταν έρχεται το μήνυμα στην Αθήνα, καταλαβαίνουν οι Αθηναίοι ότι μένουν μόνοι τους. Οι Πλατεείς όμως συνδράμουν και στέλνουν 1000 οπλίτες. Η Αθήνα από την άλλη μεριά μαζεύει από τις φατριές που είχε μέσα στην πόλη της 10.000 άντρες. Για τους 1000 άντρες αναλογούσε ένα στρατηγός. Ένας από αυτούς ήταν και φυσικά ο Μιλτιάδης. Ο αρχηγός όλων αυτών ήταν ο Καλήμαχος, ο πολέμαρχος, όπου δικούσε όλους αυτούς. Κατά τη διάρκεια αυτής της εκστρατείας υπήρχε και το αξίωμα του αρχιστρατήγου, δηλαδή παίρνανε την αρχιστρατηγία ένας από αυτούς ανά μία ημέρα, από τους στρατηγούς φυσικά, ανά μία ημέρα, για να μπορέσουν να είναι δίκαια τα αποτελέσματα και οι αποφάσεις. Προς τιμή όλων των υπολείπων στρατηγών, δηλαδή των υπολείπων 9, αφήσανε για όλες τις υπόλοιπες ημέρες τον Μιλτιάδη σαν αρχιστράτηγο. Θεώρησαν με τα λεγόμενά του, που είπε στην Εκκλησία του Δήμου όπως προείπαμε, με την εμπειρία που είχε στους Πέρσες, με την προϋπηρεσία δηλαδή που είχε, ότι είναι ο καταλληλότερος όλων για να λάβει αποφάσεις. Φυσικά πέραν με τον Καλήμαχο. Μαζεύουν 10.000 άντρες, οι Πλατεείς έχουν στείλει και αυτοί 1000, οπότε μιλάμε για 11.000 άντρες οπλίτες. Η πανοπλία του οπλίτη αποτελούσε δώρατα, το όπλον την ασπίδα δηλαδή, από εκεί βγαίνει και η λέξη οπλίτης, όπου ζύγιζε 6,5 με 8 κιλά η καθεμία, ανάλογα βέβαια και τι είχε απάνω, γιατί ο καθένας μπορούσε να βάλει οτιδήποτε, αλλά το λιγότερο ήταν 6,5 κιλά, 2 μέτρα ήταν το δώρατο του οπλίτη, θώρακες και κράνη φυσικά. Απ' την άλλη οι Πέρσες είχαν έρθει με πλοία στο Μαραθώνα, στα 500 με 600 πλοία, αναγράφει ο Ηρόδοτος. Σύμφωνα με τους σύγχρονους ιστορικούς, αυτό ανάγεται στους 30 με 35.000. Κάποιοι είναι πιο επιφυλακτικοί, λένε 25.000. Είχαν παραριθμία όπως και να. Αρχηγοί των Περσών ήταν ο Δάτης και ο Αρταφέρνης, που ήτουσαν ως αντιπρόσωποι μιας αυτοκρατορίας που είχε μάθει να γνωρίζει ότι δεν χάνει ποτέ. Ο Μιλτιάδης πείθει και τους υπόλοιπους στρατηγούς ότι για να νικήσουμε πρέπει να επιτεθούμε. Έτσι σου λέει. Γνωρίζει την αριθμητική υπεραριθμία των Περσών με την προϋπηρεσία που είπαμε. Έτσι τολμά κάτι πρωτόγνωρο. Εδώ ο Ηρόδοτος μας λέει: στο Μαραθώνα έστησαν, λέει, τις γραμμές, η μετάφραση. Στο κέντρο αδυνάτησαν τις γραμμές, τα άκρα τα ενίσχυσαν. Έκανε δηλαδή στην ουσία ένα πέταλο. Ήταν μια παγίδα του Μιλτιάδη, όπου τι έκανε στην ουσία? Το κέντρο θα δεχόταν την πίεση, γιατί ήταν πολύ πιο αδύναμο, γιατί ήξερε ότι οι Πέρσες θα είχαν ενισχύσει, που κάνουν τη συνήθως τακτική τους, ενισχύουν πάντα το κέντρο τους και αδυνατούν τα άκρα. Έτσι λοιπόν θα δεχόταν όλη την πίεση το κέντρο των Ελλήνων, των Αθηναίων, αλλά τα άκρα θα περικύκλωναν όμως τους Πέρσες. Και ξεκινάει κάτι απρόσμενο για τους Πέρσες. Μια κίνηση που έμεινε θρυλική στην ιστορία. Εν τούτο εθεών επί τους βαρβάρους, λέει ο Ηρόδοτος.
Και έτσι οι Αθηναίοι όρμησαν τρέχοντας κατά των βαρβάρων, κατά των Περσών. Επιτέθηκαν. Γιατί το κάναν αυτό? Έτρεξαν περίπου 1500 μέτρα με την πανοπλία τους για να φτάσουν γρήγορα. Οι Πέρσες τρελαθήκαν. Γιατί το κάναν όμως αυτό? Για να αποφύγουν το χαλάζι από τα περσικά βέλη. Μόλις τους είδαν οι Πέρσες άρχισαν και ρίχνανε με τα βέλη τους. Κατά τη μάχη η σύγκρουση ήταν τρομερή. Στις πρώτες στιγμές οι Πέρσες επικρατούν στο κέντρο, όπως προέβλεψε ο Μιλτιάδης, και μας λέει και ο Ηρόδοτος ότι μάχοντο χρόνου πολλού εν μέσω δε κράτησαν οι βάρβαροι. Τα δε κέρατα, δηλαδή τα άκρα, οι Αθηναίοι ενίκησαν. Η μάχη κράτησε ώρα δηλαδή. Στο κέντρο επικράτησαν οι βάρβαροι, αλλά στα άκρα οι Αθηναίοι νίκησαν. Η περικύκλωση, σύμφωνα με το σχέδιο του Μιλτιάδη, ολοκληρώνεται. Οι Πέρσες παγιδεύονται, ο στρατός τους τρέχει πανικόβλητος στα πλοία. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, που έχουμε πει ότι είναι και λίγο ποιητικός, είναι λίγο υπερβολικός, σκοτώθηκαν 6.400 Πέρσες. Οι Αθηναίοι χάσανε 192 νεκρούς και οι Πλατεείς μόνο 11. Και εκεί πάνω στη μανία της μάχης, όπως μας λέει και ο Ηρόδοτος, εμφανίζεται μια μορφή. Ο αδελφός του Εσχύλου, ο Κινέγυρος, ρίχνεται πάνω στο περσικό πλοίο για να τους σταματήσει τους Πέρσες να φύγουν. Και πιάνει με τα χέρια του για να μην αποπλέψει το ένα πλοίο. Του κόβουν το ένα χέρι, το πιάνει με το άλλο, του κόβουν και το άλλο χέρι. Και όταν βλέπει ότι δεν μπορεί να τους πιάσει, δαγκώνει, λέει, το πλοίο και εκεί του κόψαν το κεφάλι. Ο αδελφός του Εσχύλου. Ο Φιλιππίδης ή Φιβιππίδης μετά τη μάχη διατάζεται από τον ίδιο τον Μιλτιάδη να τρέξει στην Αθήνα, διότι ο Μιλτιάδης κατάλαβε ένα πράγμα, ότι μόλις μπήκαν οι Πέρσες στα πλοία κοιτάξανε να πάνε στο Φάληρο, γιατί καταλάβανε οι Πέρσες ότι η Αθήνα δεν έχει άμυνα, δεν έχει στρατιώτες, έχει αδειάσει από στρατιώτες. Έφυγε ο Φιλιππίδης ή Φιβιππίδης, κάποιοι λένε ότι σταμάτησε εκεί πέρα που λέμε στη Σταμάτα και μετά σταμάτησε για να πιει λίγο νερό στο λεγόμενο ψυχικό. Όταν σταμάτησε και ξανασυνέχισε τη διαδρομή του, φώναξε, υποτίθεται νικήκαμεν. Δεν είπε νικήκαμεν, είπε ξεκάθαρα χαίρετε, χαρήκαμε, και τότε σοριάζεται νεκρός. Αλλά η μάχη δεν έχει τελειώσει. Οι Πέρσες, όπως είπαμε, δοκιμάζουν να πάνε στο Φάληρο με τα πλοία τους. Οι Αθηναίοι εξουθενωμένοι τρέχουν πάλι και πάνε στην Αθήνα, όπου τους χωρίζουν 40 χιλιόμετρα. Φτάνουν όμως πριν τους Πέρσες στην Αθήνα και οι εισβολείς βλέπουν την πόλη έτοιμη για άμυνα και αποπλέουν, φεύγουν δηλαδή. Η μάχη του Μαραθώνα έχει τελειώσει, η Αθήνα έχει νικήσει, οι Αθηναίοι έχουν νικήσει. Ο απόϊχος από όλο αυτό, μια μάχη όπου έμεινε στην ιστορία και την μνημονεύουμε ακόμη και τώρα, όπου έσωσε την Ευρώπη, ο θρίαμβος των λίγων εναντίον των πολλών. Ο Ισοκράτης γράφει αργότερα, στο Μαραθώνα στάθηκαν μόνοι για χάρη όλης της Ελλάδας. Και ο Πίνδαρος ο ίδιος με το ποιητικό του βλέμμα, Μαραθών έχει κλαίος άφθητον. Δηλαδή ο Μαραθώνας κρατά δόξα άφθαρτη. Ήταν η πρώτη φορά που μια ελεύθερη πόλη με δημοκρατικό πολίτευμα νικάει μια αυτοκρατορία, και το μήνυμα ήταν σαφές: η ελευθερία μπορεί να υπερισχύσει έναντι της τυραννίας. Δεν ήταν απλώς μια μάχη, αλλά ένα σημείο όπου η ιστορία άλλαξε πορεία. Ο Ηρόδοτος το λέει και το συνοψίζει: τούτο το έργο είναι μέγα και αξιοθαύμαστο. Αυτό το κατόρθωμα ήταν μεγάλο και αξιοθαύμαστο. Και έτσι, όταν σήμερα μνημονεύουμε τη λέξη Μαραθώνας, μιλάμε για θάρρος, για αντοχή. Δεν είναι τυχαίο όπου όλοι οι Αθηναίοι λένε ότι ήμουνα μαραθωνομάχος όταν φυσικά συμμετείχανε στο Μαραθώνα.
έβγαινε ο Εσχύλος, η αδελφή του. Αυτό λοιπόν ήταν η παρουσίαση για σήμερα. Σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε, με είδατε και μείνατε μέχρι το τέλος. Πατήστε like και κάντε subscribe για τα συνεχόμενα βίντεο που έρχονται. Καλή σας συνέχεια, καλημέρα σας.